Το τραγούδι της «Ποτάμι που θέργευε» ταξίδευε και απλωνότανε σε κάμπους και βουνά, αγκάλιαζε πόλεις και χωριά, σύνορα και μετόπιστεν, έμπαινε σε στρατώνες και νοσοκομεία και γέμιζε δύναμη ένα ολόκληρο λαό. Και έγινε η μούσα των στρατιωτών και έγινε η τραγουδίστρια όλων των Ελλήνων. Όταν ένας ολόκληρος λαός αποθεώνει για το πατριωτικό της έργο μια καλλιτέχνηδα και την αποκαλεί μεγάλη, είναι μεγάλη, είπε για τη Βέμπο η Άννα Συνοδεινού. Αυτή τη μεγάλη γυναίκα, την τραγουδίστρια της Νίκης του 40, θα σας παρουσιάσουμε απόψε, για να θυμηθούν οι παλιοί και να μάθουν οι νέοι. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Δήμαρχε, αξιότιμοι λοιποί τοπικοί άρχοντες, αγαπητοί φίλοι, κυρίες και κύριοι. Στις 10 Φεβρουαρίου του 1910, στην καλή πολιτιγραφική πόλη της Θρακικής Χερσονήσου, στην Ανατολική Θράκη, ήρθε στον κόσμο ένα κοριτσάκι. Δεν ξέρουμε αν γεννήθηκε στη συνοικία του Αγίου Γεωργίου ή του Αγίου Νικολάου, του Αγίου Δημητρίου ή της Παναγίας Φανερωμένης ή της Παναγίας του Μπαλούκ Παζάρ. Ξέρουμε όμως ότι το βάφτισαν Έφη και το επίθετό της ήταν Μπέμπο. Τα πρώτα γράμματά της τα έμαθε σε ένα από τα σχολεία της Καλύπολης. Η μητέρα της, η Πινελόπη και πατέρας της ο Αθανάσιος Μπέμπος, καταγόμενος από τη Τζαριτσάνη Λάρισσας, είχε εγκατασταθεί εκεί δουλεύοντας ως καπνεργάτης. Στη συνέχεια, η οικογένειά της μετεγκαταστάθηκε στη Κωνσταντινούπολη, όπου εκεί γεννήθηκε ο αδελφός της Γεώργιος, ο επιλεγόμενος Τζόρτζης, η αδελφή της Αλίκη και ο μικρότερος αδελφός της ο Ανδρέας. Η πολυμελή της οικογένεια ακολούθησε τη μοίρα των εκατοντάδων χιλιάδων ξεριζωμένων εξαιτίας της μικρασιατικής καταστροφής και επιστρέφει στην Ελλάδα και εγκαθίσταται στη γενέτερα του πατέρα της και από εκεί μόνιμα στο Βόλο. Στο Βόλο η Έφη Μπέμπο, όπως αρέσκονταν να λέγεται, μετά τις εγκύκλες σπουδές της αναγκάστηκε λόγω φτώχειας να δουλέψει για να βοηθήσει την οικογένειά της. Έτσι ξεκίνησε να δουλεύει ταμείας στο κατάστημα Φλωρία. Παράλληλα, της άρεσε η μουσική και αγοράζοντας μία κιθάρα άρχισε να εξασκείται σε αυτή με τη βοήθεια της φίλης της Μαρίτσας Χασάπη. Το Σεπτέμβριο του 1933 αποφάσισε να πάει στη Θεσσαλονίκη να βρει τον αδελφό της Τζόρτζη που σπούδαζε εκεί και που είχε καιρό να στείλει γράμμα. Έτσι, παίρνοντας την κιθάρα της, επιβιβάστηκε στο Ακόπλο Κεφαληνία, όπου στη διάρκεια του ταξιδιού της άρχισε με την κιθάρα της το τραγούδι. Σε λίγο, όλοι οι επιβάτες του πλοίου και το πλήρωμα βρίσκονταν γύρω της και τη χειροκροτούσαν ενθουσιασμένοι από τη φωνή της. Αυτή θεωρητικά ήταν και η πρώτη δημόσια εμφάνιση της Σοφίας. Η έκρηξη στην καριέρα της ήρθε με την κήρυξη του πολέμου στις 28 Οκτωβρίου 1940. Στις 28 Οκτωβρίου του 1940, στις 10 η ώρα, βρισκόταν στο ραδιοφωνικό σταθμό του Ζαπίου και ενώ ετοιμαζόταν να τραγουδήσει, ο εκφωνιστής Κώστας Σταυρόπουλος διακόπτει τη ροή του προγράμματος και προβαίνει στην ιστορική εκείνη ανακοίνωση της επίθεσης των Ιταλικών δυνάμεων κατά της Ελλάδος και την άμυνα των ημετέρων. Ο Ελληνοϊταλικός πόλεμος είχε αρχίσει. Τότε όλες οι επιθεωρήσεις προσαρμόζουν το θέμα του στην πολεμική επικαιρότητα και τα τραγούδια επανεγράφονται με πατριωτικούς στίχους. Η Βέμπο τραγουδά σατυρικά και πολεμικά τραγούδια και η φωνή της γίνεται η εθνική φωνή που εμψυχώνει τους Έλληνες στρατιώτες στο μέτωπο και συγκλονίζει το Πανελλήνιο. Υπηρετούσε την πατρίδα της με το δικό της όπλο, το τραγούδι. Υπήρξε σε όλη της τη ζωή αδέσμευτη από κομματικές εξαρτήσεις. Είχε στο νου της να φτιάξει μια Ελλάδα ιδέα, σύμβολο και ταυτόσιμο της ελευθερίας. Αυτή η πατρίδα άξιζε κάθε θυσία. Την ίδια εποχή, σε μια συμβολική πράξη, προσφέρει στο ελληνικό ναυτικό 2.000 χρυσές λίρες. Με την είσοδο των ναζιστικών στρατευμάτων στην Αθήνα, φυγαδεύεται μεταφιεσμένη σε καλόγρια στη Μέση Ανατολή, όπου συνεχίζει να τραγουδά για τα εκεί ελληνικά και συμμαχικά στρατεύματα.
Η συμβολή της στην εψύχωση του λαού και του στρατού μας κατά την περίοδο του Ελληνοϊταλικού πολέμου είναι παραδειγματική και ανεκτήμητη. Η προσφορά της έχει αποτιμηθεί από την ιστορία που την έχει αναγορεύσει σε κεντρικό πρόσωπο μιας από τις πιο έδουξες σελίδες της. Η Ελληνίδα Βάρδος της νίκης, της ζωής και του έρωτα, που με τη φωνή της αναπτερώνονταν οι Έλληνες, γιατί η καρδιά της ήταν γεμάτη Ελλάδα, την έχουμε σχεδόν όλοι συνδέσει με την επέτειο για το Μεγάλο Όχι, ενάντια στο φασισμό και το παιδιά της Ελλάδος παιδιά. Και η Βέμπο άλλωστε σημάδεψε τη ζωή της εκείνο το χειμώνα του 40-41 και χάραξε πορεία ακολουθώντας και τιμώντας το βαρύ τίτλο της τραγουδίστριας της νίκης. Το χαρακτηρισμό αυτό πρώτα το χρησιμοποίησε ο ραδιοφωνικός σταθμός του BBC σε εκπομπές του στη διάρκεια της κατοχής και στην απελευθέρωση τον καθιέρωσε στην Ελλάδα ο δημοσιογράφος Αχιλλέας Μαμάκης. Γυναίκα δυναμική, γεμάτη λεβεντιά, απροσκύνητη Ελληνίδα που διεκδικούσε το δίκαιό της, το δίκαιο του λαού της. Γι' αυτό και έγινε σύμβουλο και τμήμα της ιστορικής μας μνήμης. Δεν της πρότεινε κανείς να τραγουδήσει εκείνα τα τραγούδια που εψύχνωναν στρατό και λαό στη διάρκεια του πολέμου. Το θεώρησε χρέος της να το κάνει και το έκανε. Όταν τραγουδούσε τα τραγούδια με πατριωτικό περιεχόμενο, δεν γνώριζε το ύψος της προσφοράς της και ούτε απέβλεπε σε αμοιβές, τιμές και ανταλλάγματα. Ποτέ δεν στηρίχθηκε αλαζονικά στη δράση της τα ταραγμένα χρόνια της δεκαετίας του 40. Το 1959, σε συνέντευξή της προς τον Ανδρέα Μαμάκη στην ΙΕΝΕΔ, είπε και τόνισε «Κανένα αγώνα δεν έκανα εγώ. Άλλοι δεν έχουν μάτια, δεν έχουν χέρια, δεν έχουν πόδια. Αυτοί δώσανε. Εγώ τι έδωσα? Τίποτα. Απολύτως τίποτα. Μια φωνή που εξακολουθώ να έχω και όπως μου λένε, είναι καλύτερη τώρα». Η Βέμπο δεν υπήρξε φιδωλή στις θυσίες. Ήταν κομμάτι ενός κόσμου που πιστεύει σε ιδανικά με αγνότητα και προσήλωση. Αυτά δεν τα πρόδωσε ποτέ. Αυτή η στάση ζωής την έκανε να μην κατανοεί και να μην συγχωρεί πρόσωπα και καταστάσεις που εξυπηρετούσαν ωφέλη αντίθετα στο κοινό καλό. Η Σοφία Βέμπο, η γυναίκα θρύλος, η Ελληνίδα τραγουδίστρια της νίκης του 40, που δίκαια καταγράφηκε ως αθάνατη στη μνήμη μας, ήταν αρχόντισσα, πατριώτισσα, μοναδική κυρία. Καλλιτέχνης πρικισμένη με ένα σπάνιο ταλέντο φωνής και αναπόθεμα ψυχής. Η Σοφία Βέμπο στη συνείδηση του ελληνικού λαού δεν υπήρξε μόνο μια μεγάλη τραγουδίστρια. Είναι ένας μύθος, άρρηκτα δεμένος με ένα άνισο αλλά νικηφόρο πόλεμο. Ένα πόλεμο που δίκαια ονομάστηκε έπος. Έχουν περάσει 7 δεκαετίες από τότε που το έπος αυτό βρήκε στο πρόσωπο της Σοφίας Βέμπο την ιδανική του έκφραση. Μια έκφραση που συγκινεί ακόμα και εκείνους που δεν έζησαν τις μέρες εκείνες, μα που συνάδεψαν την ελληνική ιστορία. Η μνήμη της ως τραγουδίστρια της νίκης σκέπασε την πορεία της και διασώζεται ως σήμερα στην καρδιά και στη μνήμη των Ελλήνων. Η συμβολή της στην εψύχωση του λαού και του στρατού μας κατά την περίοδο του Ελληνοϊταλικού πολέμου είναι παραδειγματική και ανεκτήμητη. Η προσφορά της έχει αποτιμηθεί από την ιστορία, την έχει αναγορεύσει σε κεντρικό πρόσωπο μιας από τις πιο έντοξες σελίδες της. Η Βέμπο στον εμφύλιο όρθωσε πεισματικά φωνή συμφιλίωσης. Φωνή συμφιλίωσης τα έβαλε με τη Βασίλισσα Φρυδερίκη. Ονομάστηκε το τραγούδι της στο ρόλο των συμμάχων και αυτό ενόχλησε τους Εγγλέζους που πίεσαν να απογορευτεί η μετάδοσή του. Ηχογράφησε συμβολικά τραγούδια που οι νέοι σήμερα δεν κατανοούν τη δύναμή τους. Αναφέρονταν παραδείγματος χάρη στα ξεριζωμένα παιδιά του εμφυλίου που κατέφευγαν τότε στις ανατολικές χώρες κυνηγημένα στο τεράστιο κόστος του πολέμου. Τραγούδισε την πατρίδα. Δεμοντέπ θα πούν σήμερα πλέον. Αν εξαιρέσουμε την επική εποχή του Δωράκη που βαστάει ακόμη, στα μέσα της δεκαετίας του 60, αραιώνει τις θεατρικές της εμφανίσεις, τις οποίες σταματά οριστικά στις αρχές της επόμενης δεκαετίας. Η Βέμπο, μέχρι το τέλος της ζωής της, παρέμεινε γνήσια, ατρόμητη, αδέκαστη, περήφανη λεβέντισσα. Έτσι τη βρήκε και ο Νοέμβριος του 1973. Τη θεώρατε αυτή η γυναίκα. Όταν τα τάγκς έσπασαν την πόρτα του Πολυτεχνείου και οι φοιτητές ξεχύθηκαν πανικόβλητοι και κυνηγημένοι, μπορούσε η Σοφία να μείνει αμέτωχη? Άνοιξε την πόρτα του μονόροφου σπιτιού της στην οδό Ρεθύμνης, κοντά στο Πολυτεχνείο, και έκρυψε μέσα όσους μπορούσε.
Όταν οι στρατιωτικοί χτύπησαν την πόρτα της και τη ρώτησαν ακρίβοι φοιτητές, κανείς δεν τόλμησε να αμφισβητήσει το όχι του ιερού αυτού τέρατος και κανείς δεν διανοήθηκε να ψάξει το σπίτι της. Ταξίδεψε στον ουρανό μετά από ένα εγκεφαλικό επεισόδιο στις 11 Μαρτίου του 1878. Η επανάληπτη Ελληνίδα Δίβα έφυγε πρόωρα. Μαζί της έφυγε μια ολόκληρη εποχή, ένα έπος και μια εποπία. Η κηδεία της μετατράπηκε σε ένα πάνδημο συλλαλητήριο. Η τραγουδίστρια της νίκης αποθεώνεται εκείνη την ημέρα από τον ελληνικό λαό που τη θεωρούσε και συνεχίζει να τη θεωρεί ηρωίδα του. Η πολιτεία φρόντισε το τελευταίο ταξίδι της ανάμεσα στα συγκινητικά και μεγάλα που γράφτηκαν στις εφημερίδες την επόμενη μέρα. Πιο εύστοχα αποδίδουν την πορεία της Βέμπους οι στίχοι που δημοσιεύτηκαν στην εφημερίδα τη βραδινή. Πρέπει να ξέρεις πως το δημόσια δαπάνη το εξασφαλίζουν μόνο οι τίμοι και οι φτωχοί. Έφη, σοφία της νίκης, της ζωής του έρωτα. Αιωνία σου η μνήμη. Αθάνατη. Σας ευχαριστώ.